σας παιδιά! Τι κάνετε? Αν το βλέπετε όλο αυτό, πρώτον παίζουμε Minecraft. Δεύτερον, δεν το έχω κάνει creative από survival για τα βάλω αυτά. Έκανα ένα βίντεο χθες το βράδυ και φτιάξα αυτό εδώ για να προστατευτώ από τα zombies. Και μπήκε μέσα η μάνα μου, κάτι βλακίες λέγαμε, χάλασε και βαριέμαι τώρα να ξαναφτιάχνω πάλι από την αρχή. Είναι η δεύτερη μέρα νομίζω και πάμε να δούμε. Συγγνώμη που έχω να κάνω καιρό βίντεο. Μην με αδικήσετε. Σας παρακαλώ, μην με δίνετε. Λοιπόν, θα ανεβάσω και Clash of Clans, αλλά σχετικά θα ανεβάσω και λίγο Minecraft. Θα αρέσουν σε κάποιους. Τι έχει εδώ, θα πει τόρτσις, έχουμε τόρτσις. Iron. Ναι, άκουσα χαιρετώ. Πρέπει να το κάνω από την αρχή, πριν να αρχίσω τα βίντεο. Θα ανεβάσω τον κύριο φωτεινότητα. Αχα. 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 Ακούσα ζόμπι. Ναι. Πες να μην είναι από κάτω. Και πες να είναι κάτω. Ή μέσα σε καμιά άλλη σπηλιά, σε νερό, κάπου. Κάπου εκεί ήταν το σπίτι μας. Να το. Άμα δεν ακούγομαι, μαλακιά δικιά μου. Άμα φωνάζω τώρα και ακούγομαι, μαλακιά δικιά σας. Κοιτάξτε. Ωραία φίλε, με βολεύει ο στόχος, αλλά είχα βρει λίγο iron. Κάτι αγελάδες. Φτιάξουμε ένα chest. Θα φτιάξουμε pickaxe. Τα σπαθί. Σε αφήσω μέσα τα όχι το γκραν. Το jet. Το θέλουμε. Τα αφήνουμε. Το αφήνουμε. Το παίρνουμε για τα κρύα, παίρνουμε λίγο. Παίρνουμε και εδώ. Φτιάξουμε torch, γιατί θα πάμε για mine. Σκεφτόμαι να κάνω και strip mine, όσο υπάρχει κάποιος. Σκάβεις αριστερά, δεξιά. Μπορεί να σε ζαλίσει. Εσύ κιόλας. Δηλαδή. Θα παίξω και καμιά φορά. Θα παίξω πια. Τώρα κολλάει το πληκτρολόγιο.
η αφίσκο της. Το PC δεν ξέρω πότε θα παίξω. Πολύ δυνατά. Στρίξουμε λίγο. Αυτή εδώ είναι σπηλιά. Όχι, άλλη είναι αυτή. Αλλά πάει προς το κάτω, πάμε να δούμε. Hello. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Υποστε ότι έχω την εξοικονόμηση ενέργειας. Δεν έχω και τίποτα από γι' αυτό μιλάω. Αλλά πάντως παίρνω. Παντάγια. Το κολόχταρι. Αγιά μου όλα εδώ. Πάμε να δούμε μη υπάρχει κανένα village χωρίς πουθενά από εκεί. Από εκεί παίζει να υπάρχει. Από εκεί που βρίσκει το στρογγυλό. Και μπορεί να φύγουμε τώρα μέσα από το βουνό. Παίζει να φύγουμε τώρα. Και θα κοιμούμαστε τα παλιά βραδιά. Λοιπόν, θα φύγουμε τώρα. Για πάμε βρούμε village χωριό για να πλώσουμε καλύτερα. Είναι καινούργια version. Είναι η 1,10 η 0,13,1. Θα πάρουμε όλα θα τα πάρουμε. Σχεδόν φουλάραμε Παναγιά μου. Και δεν νομίζω να τρέχουμε, πάμε. Καλά, πάμε να τρέξουμε λίγο. Πάμε να δούμε άλλο. Το Iron είναι το αγαπημένο πράγμα. Το δεύτερο. Μετά το λεπτό διαμάντι. Δεν μ' άρεσε καθόλου το χρυσό, μόνο για Golden Apples. Πρώτον, είναι μόνο καλό για το χρυσό φτιάχνεις short axe, τσεκούρια, σπαθιάκια, ούτε πάω ό,τι είναι. Και σου πάνε μετά από λίγο.
Δηλαδή κόβεις 50 πέτρες, αλλά τις κόβει γρήγορα. Τις πέτρες. Είναι καλό, αλλά τις κόβει γρήγορα. Νομίζω άμα κάνεις ένα chart πάνω σε Golden Axe, κρατάει για πολύ καιρό. Νομίζω άμα είναι Unbreaking 3. Δεν παίζει να υπάρχει κανένας village. Μη μου το κάνεις αυτό το village εγώ. Έλα. Ούτε ένας village να μην υπάρχει. Ένα χωριό έτσι. Φάτσα φλόρα δεν γίνεται. Πες να βρούμε από εδώ. Πάμε από εδώ ή από εκεί. Το έλειξε. Πάμε από εδώ. Όχι, θα πάω εκεί. Είχα βάλει και ένα taxi box. Αλλά δεν νομίζω άμα το βάλω, δεν ξέρω άμα θα μου κολλάει πάρα πολύ. Πρώτο tablet μου είναι Android, γι' αυτό είναι έτσι. Γι' αυτό κολλάει. Village. Όταν το τρώσω αυτή τη σάρκα από ζόμπι, δεν δηλητηριάζει αμέσως. Με αυτό μπορείς να ταΐσεις σκυλιά, διότι πρέπει για τα σκυλιά. Το θέλω με το iron, για armor και τα πάντα. Θέλω να βρω όχι τίποτα άλλο, γιατί οι villagers έχουν σιτάρι, έχουν σπίτι πολύ όμορφα, έχουν βιβλιοθήκες για να τα βρούμε διαμάντια και κάνουμε enchant. Αλλά δεν είχαμε εξαφανιστεί. Γελμές. Δηλαδή. Εντάξει. Ζάλα. Αυτό εδώ το σκύλι μου. Ορίστε. Ωραίο. Δεν ξέρω, είχα ένα άλλο την άλλη φορά. Κατέβασα μέσα από ίντερνετ, δεν κατέβασα εφαρμογή ή τίποτα άλλο που νομίζετε. Μέσα από ίντερνετ. Πήγα για μια στιγμή να χακάρω το Clash of Clans, αλλά δεν ήθελα. Γιατί είναι πως άμα το μάθουνε στην κλάδο που είσαι, θα σε πετάξουν. Φυσικά. Άμα σε θέλουν έτσι για πονηρές βλακίες και αυτά, κρατάνε. Εγώ δεν πήγα το χακάρω με 9.000 πέκα. Πήγα να βάζω μάτια, να βάζω μόνο του γεμάτα. Όχι, θα στο κάνει. Πρώτον, θα το κάνεις το οποίο κάνω αλήθεια λέω. Μου έφυγε μια 20 κάρτα από τηλέφωνο. Μια 20 κάρτα από τηλέφωνο, γι' αυτό μην το κάνετε. Είναι καλά, κάπου και πίσω παίζει να έχει και καλά μιλάς. Θα μείνουμε εδώ, στο παρόν. Όλοι. Φυσικά έχει τύχει. Λοιπόν, θα το κόψω για το βίντεο, πάω γιατί θέλω να πάω τουαλέτα και ξανάρχομαι.